Αλλά και εσύ έκανα jump first και τώρα αρχίζει αμύδια. Άντε ρε κότα. Ω, κότα. Άμα μπούμε και οι 5. Ποιος θα μας ανεβάσει? Me, I can go up alone. Οκ, θα μας σηκώσετε. Πάμε. Αλήθεια! Ναι, πάμε. Πηδήξτε, θα το σκεφτώ. Άντε ρε μαλάκα, Αξέλ. Άντε Άξελ. Έλα ρε! Μαλάκα, θα σε τραβήσω και θα σε σπρώξω. Ναι μαλάκα, τραβάει βίντεο όμως. Είπα... Μάρε, πήγαινε σε αυτό. Μαλάκα, έχεις τα αρχίδια να σπάσεις χέρια πόδια σου και δεν έχεις τα αρχίδια να πηδήξεις. Θέλω dive! Ωραία, τι να δεις, μα τόσες φορές πήδηξα ρε, μα δεν σου φτάνουν αυτές τις φορές που με είδες ρε γαμημένε. Ωραία, μα δες εδώ χωριά της ρε μαλάκα. Θα πηδήξεις εσύ, σκάσεις τα χέρια σου. Έμα, jump first. Ναι, έλα jump first. Έλα ρε μαλάκα, nobody will jump ρε, don't you jump first again. Άντε ρε Άξελ. Μπορώ να έχω άλλο ένα. Go, Mario. Θέλω και εγώ. Μην τρέπεσαι, πέτα του. Έλα, go. Go, Mario. Yes. Τι δίνετε, κάτσε να στα βγάσω ρε. Άνοιξε τα να μην το πεις όλοι γιατί θα σε γαμίσω. Έλα, jump ρε. Έλα ρε Άξελ. Έλα ρε μαλάκες, πηδήξτε ρε γαμό. Και θα το σκεφτώ αν θα πηδήξω. Έλα, πήδα πως είσαι. Ναι. Μαλάκα. Χέστε σφούλρο μαλάκα. Jump now. Go and then I'll jump. Come on. Θα πηδήξετε κάποτε. Ένα follow them too ρε μαλάκα. Θα πάμε. Σηκωθείτε ρε μαλάκα, γιατί δεν πιστεύει αυτός. Jump. Άντε you jump, να σας σηκώσω. Αλλά if you're gonna look down, of course you're gonna put that. Έλα, μαλάκα, Mark. Η κάμερα. Άντε ρε παιδιά. Βίντεο. Πηδήξτε ρε βλάκες! Hey, you're still here! Πηδήξτε! Άντε ρε. Ρε μαλάκα Μαριέ! Άντε ρε κότσα μου. Χέστες μαλάκα, δες εδώ χέστες! Άντε ρε. Πηδήξτε ρε! Ρε μαλάκα χέστες! Έλα ρε! Μη κοιτάς κάτω παιδί μου. Κλείσε τα μάτια σου. Άντε ρε μαλάκα! Δες εδώ χέστες ρε μαλάκα, δες εδώ χέστες! Καλά λεφτά. Μαριέ! Μάτα Θεό, θα μετρήσουμε στο 3, άμα δεν πηδήξεις και δεν θα σε γαμίσω. 1, 2, 2. Έρχεται. Ρε μαλάκα, εντάξει είσαι χέστες ρε. Τσάμπα βίντεο ρε. Άντε ρε, τελειώνει η μπαταρία μου. Έλα, πάμε να Ρε μαλάκα, τι φοβάστε ρε μαλάκα τις πέτρες. Το νερό φοβούνται. Ρε μα, κοίτα εδώ ρε, μα πάει ο ήλιος ρε, εντάξει. You come. Και ο χέστες πεθαίνει. You come. One bomba. Πάει, τώρα. Άντε ρε Άξελ Μαριέτα μου. Άντε ρε πηδήξτε. Πηδήξτε ρε μαλάκα, ακόμα πάνω είστε ρε. Τι μαλάκες είναι αυτοί ρε μαλάκα. Αξέλ, φύγε από εκεί ρε μαλάκα, φύγε από εκεί ρε. Φύγε από εκεί, φύγε από εκεί. Χέστη, κερφάρα.